Και εκεί που κοιμόμασταν μια χαρά, τα πιτσιρίκια από τις 5:45 το πρωί αρχίσαν να μας πάνε τα νεύρα εδώ πέρα. Πολλή φωνή, ήταν μαζεμένα εδώ στο φράχτη και κάνανε χαβαλέ, μας πετούσανε πέτρες. Τα μα... Εγώ τα αγαπάω πολύ τα παιδάκια, πάρα πολύ. Είναι και ένας λόγος που αποφάσισα να κάνω αυτό το ταξίδι στην Αφρική. Πολύ καλημέρα στα παιδιά. Τι λέει, θα πάμε Λουμπουμπάσι? Νομίζω σήμερα θα ξεκινήσουμε. Να τα βεσπόνια, το βεσπόνι και τα άλλα τα γατάκια εκεί παρκαρισμένα στο πάρκινγκ. Θέλαμε και ξενοδοχείο σήμερα. Βλέπετε εδώ υποδομές τρελές και αυλή μπροστά και ανατολή του ηλίου έτσι για κερασάκι. Να πλύνουμε καμιά μπλουζίτσα, κανένα σόβρακο, γιατί ξεκινάμε τώρα σήμερα ξεκινάμε προς Λουμπουμπάσι, το μακρύ δρόμο όπως λένε, και θα δούμε. Αν βρούμε τα σπούρα, τα φορτώνουμε σε φορτηγό και τελείωσε η υπόθεση. Κουτσά στραβά καταφέραμε και φτάσαμε στο Ηλέμπο. Επιλέξαμε το Ηλέμπο και όχι την ευθεία, κάτω, Κινσάσα Λουμπουμπάσι ευθεία, γιατί όπως διάβαζε ο Γερμανός, όλα τα φορτηγά λέει πηγαίνουν από εκεί, ευθεία από Τσικάπα. Οπότε εμείς πήραμε την παράκαμψη, γιατί έχει πολλά ποτάμια και τα φορτηγά δεν μπορούν να περάσουν. Οι περισσότερες γέφυρες είναι μισοκατεστραμμένες. Σε πολλά ποτάμια ο μοναδικός τρόπος να περάσει είναι η πυρόγα, οπότε δεν περνάνε τα φορτηγά. Μέναμε σε ιεραποστολές, σε εκκλησίες, έξω, χύμα. Ποτέ κανένας δεν μας πείραξε, ούτε μας κυνήγησε με τις μεσέτες, πώς το λένε, με τις Mercedes. Μου έλεγαν οι Γερμανοί, οι Άγγλοι, οι Γάλλοι, οι Πορτογάλοι, λέει, διαβάζαμε, λέει, τους κυνηγούσαν, λέει, με μεσέτες. Δεν ήξερα εγώ τι είναι οι μεσέτες. Εντάξει, τα αγγλικά μου είναι σε φοβερό επίπεδο, αλλά άκουγα μεσέτες, νόμιζα Mercedes στην αρχή. Νερό, φαγητό, άφθονο. Οκ, μην περιμένει σούσι τώρα και παστίτσιο και μπακαλιαράκια τηγανιτά. Πολύ πλάκα είχε το τούβλο, το χρήμα. Έδινες ένα $10 και σου επιστρέφανε ένα τούβλο τέτοιο. Πήγαινε στο σούπερ μάρκετ και περίμενε στον μπροστινό σου να μετρήσει κανένα 2 εκατομμύρια, έπαιρνε ένα πακέτο τσιγάρα, έδινε κανένα 2-3 εκατομμύρια και μετρούσανε τώρα τα εκατομμύρια έτσι. Τι να κάνουν οι άνθρωποι.
Και κάπου εδώ το Κινσάσα Λουμπουμπάσι έφτασε στο τέλος του. Κατάφερα και έκανα 360 μέχρι το Ηλέμπο χιλιόμετρα. Κι άλλα 100 εχθές. Κι άλλα 90 σήμερα. Είμαστε εδώ πέρα. Comment tu t'appelles? Eric. Benjamin. Guillaume. Και Sergio. Σμπρώχνουμε τη Βέσπα. Γιατί? Και σμπρώχνουμε τη Βέσπα. Έχει μείνει από δισκάκια 4 χιλιόμετρα να φτάσουμε στο επόμενο χωριό του The Village. 4 χιλιόμετρα. Και αν είμαι τυχερός, θα πάρω ένα φορτηγό για Λουμπουμπάσι. Και από τη στιγμή που φορτωθήκαμε πάνω στο φορτηγό εγώ και η Βέσπα, ξεκίνησε ο πραγματικός εφιάλτης. Όχι που θα τελείωνε έτσι εύκολα, έτσι, το Κινσάσα Λουμπουμπάσι. Μέση ταχύτητα 2,08 χιλιόμετρα ανά ώρα, όλο μαζί, έτσι, η σούμα, γιατί το 95% του χρόνου που έφαγα να φτάσω μέχρι το Λουμπουμπάσι, το φάγαμε σε αβαρίες, σε λάστιχα, 6 φούιτ πάθαμε. Το μοτέρ χάλασε 5 φορές, κυβότιο, σασμάν, τα φώτα δεν ανάβανε ένα βράδυ, τον οδηγό τον ψάχναμε την πρώτη μέρα, άρα ξεκινήσαμε την επόμενη και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Και το βεσπάκι.
Ευτυχώς όμως που είχα και καλή παρέα μέσα στην καμπίνα, είχα 5-6 νοματέους, είχα και την Big Mama φυσικά έτσι να κουρνιάζω στη ζεστή αγκαλιά της τα βράδια, τα κρύα βράδια και καμιά 100-200 πίσω στην καρότσα. Εντάξει, μπορεί να ήταν λίγο παραπάνω από το κανονικό που έπρεπε μωρέ, ήταν καμιά 150 άτομα παραπάνω από όσα χωρούσε το φορτηγό, αλλά αυτό που μου έκανε ρε παιδιά εντύπωση ήταν το ότι πρωί και βράδυ κατέβαιναν όλοι ή και πάνω στην καρότσα και τους έβλεπες με την οδοντόβουρτσα και την οδοντόκρεμά τους πρωί και βράδυ και με το σαπουνάκι. Με την πρώτη ευκαιρία πλένανε δοντάκι, μπαίνανε μέσα στο ποτάμι εκεί όπου κολλάγαμε, όπου είχαμε πρόβλημα, τσακ, πηδούσανε, μπαίνανε μέσα στο ποτάμι, ντουζάκι, δηλαδή εκεί τους παραδέχτηκα. Καθαριότητα όντως η μισή αρχοντιά για τον Αφρικανό στο Κινσάσα Λουμπουμπάση. Ήτανε πρώτη. Τσιφτάκια για άλλη μια φορά. Και ρε εσείς, ο Κανάκης εκεί στο ντοκιμαντέρ που είχε κάνει στη Σιέρα Λεόνε, που τον κράξαμε όλοι ας πούμε κι εγώ, που μας έλεγε ότι οι Αφρικανοί και έτσι και χορεύουν και γιουβέτσι και ξέρεις, λες ρε παιδί μου τώρα άστο τον καημένο, τον πικραμένο τον Αφρικανό που χορεύει να πούμε, σιγά να μην έχει στο αίμα του τώρα, έχει τα χρέη του, την ταλαιπώρια του, ζει μες στη ζούγκλα να πούμε σε τι συνθήκες και χορεύει. Κι όμως παιδιά ο Κανάκης δεν έλεγε μαλακίες. Στο Κονγκό στη διαδρομή, παιδάκια, πιτσιρίκια, μεγάλους, παππούδες, γιαγιάδες, όποιον και να βλέπες, αντί να σε χαιρετήσει, άρχισε και χόρευε. Δεν ξέρω γιατί το κάνουν, τι σημαίνει, τι συμβολίζει για αυτούς, αν το έχουν στο αίμα τους, αν το έχουν, δεν ξέρω πού το έχουν. Αλλά όλοι χορεύανε, χωρίς λόγο και αιτία, ούτε γιορτή, ούτε τίποτα. Σε βλέπανε και αρχίζαν και χορεύανε. Χαμογελαστοί πάντα, χαρούμενοι, τσιφτάκια, τα έχουμε πει, να μην τα ξαναλέμε. Τσιφτάκια. Απλά. Μπράβο ρε Κανάκη, σωστός, ωραίος. Αλήθεια έλεγε, δεν έλεγε μαλακίες. Τι είναι ρε, τι είναι? Έλα, πάμε, από το χέρι. Έλα εδώ. Bonjour. Ça va? Hervé, Ok. Ça va. j'ai déjà l'antenne. Όπα. Bonjour. Έλα. Φαγώθηκες. Τι είναι τσιφτάκι μου, όμορφο. Τι τζι. Ποιον. Τζι. Όλα είναι τζι εδώ. Τζι. Νάτος και ο τσίφτης. Bonjour. Τι είναι? Bonjour. Τζι. Τζιτζικάκια μου. Καλημέρα. Καληνύχτα. Ωραία, μπράβο. Έτσι τσιφτάκια μου. Ελάτε τώρα να αράξουμε εδώ πέρα. Και είμαστε.
Και η μπουμπούκα μου. Si bubuka. Di. Dukubu. Gambarati tangan. Utaka. Tangan niye. Ας την πύρα μου κάτω ρε. Así de la pata. Μπεκρού. Pero. Μπεκρού. Ας την πύρα κάτω ρε. Hace callado. Αϊ. Ay. Α, το μεγάλο κεφάλαιο, η αστυνομία. Α, αυτοί είναι μεγάλοι τσίφτιδες, εντάξει, αυτοί είναι μεγάλα λάνια. Δεν ξέρω πώς την έχουν δει, τι μισθούς παίρνουν τώρα, πώς γίνεται εδώ το κόλπο, αλλά υπάρχουν σε κάθε πόλη 5 με 10 μπλόκα μπαίνοντας σε μια πόλη και άλλα 5 με 10 βγαίνοντας. Και στα χωριά τώρα είσαι μέσα στην έρημο, εκεί πέρα μέσα στη ζούγκλα, άμμο, δεν ξέρω τι έχει, ποτάμια. Περνάς τη γέφυρα, είσαι ένα γιοφύρι εκεί μισοπεσμένο, έχει ένα μπλόκο 2 χιλιόμετρα πριν τη γέφυρα, στη γέφυρα, τελειώνοντας τη γέφυρα και άλλα 2 χιλιόμετρα μετά τη γέφυρα. Και τι θέλουν αυτοί τώρα, σε ρωτάνε από πού έρχεσαι, τέτοια κτλ. Σου αρχίζουν, ξεκινάνε με τον πρόλογο, ας πούμε, και τελικά καταλήγουν να σου ζητάνε λεφτά πάντα. Αλλά πρόβλημα δεν έχεις. Και να έρθεις εδώ πέρα για Σαββατοκύριακο δεν θα έχεις πρόβλημα. Σε κάποιο σημείο και μετά παίζαμε σφαλιάρες με τους αστυνομικούς. Δηλαδή είχα μπουχτίσει τόσο μπλόκο και τόσο σταμάτημα που του έλεγα: έλα ρε μαλάκα, φέρε εδώ το διαβατήριο να πούμε να τελειώνουμε. Και ξέρεις, το ρίχνανε μετά στο φιλότιμο ρε brother και έτσι και γιουβέτσι και δώσε κανένα φράγκο. Τι να πούν και αυτοί τώρα, ξέρω εγώ πώς ζουν και αυτοί. Τους ντόπιους βέβαια τους έχουν πολύ στη σφαλιάρα. Οι αστυνομικοί, οι δικοί τους δηλαδή, τους δικούς τους ντόπιους τους έχουν μαύρη ζωή. Κυριολεκτικά. Και ξέρεις, πριν γνωριστούμε, ας πούμε, ότι είμαι από Θεσσαλονίκη, φραπέ, γλυκό μεγάλα και τέτοια, προσπαθούν να σου φάνε το χρόνο, ρε παιδί μου. Είναι τσακάλια. Αυτή σου λέει τώρα τουρίστας, θα του φάω το χρόνο, θα σκάσει και θα μου τα σκάσει. Και μετά πού να ξέραν οι έρημοι ότι θα καθίσω εκεί, θα αράξω, θα βγάλω το φραπέ και θα φάω εγώ το δικό του το χρόνο. Πού να ξέραν οι καημένοι με ποιον μπλέξανε. Και στο τέλος πάντα με παρακαλούσαν να σηκωθώ να φύγω γιατί καθόμουν στα μπλόκα και ξέρεις, μετά τους μπλόκαρα τους υπόλοιπους πελάτες που ερχόντουσαν και τους έτρωγα το χρόνο. Αυτό είναι και ένα ωραίο μυστικό έτσι για να γλιτώσεις το λάδωμα. S'il vous plaît, we want to go Kananga. 3 times. Today, how is today? Ce n'est pas mal, ce n'est Today, pas mal. how is it today? Comment moi je peux vous connaître parce que Domion vous avez moi je vous 3 ai dit. immigration, s'il vous plaît. We go Kananga. Là-bas c'est Domion qui dépend de moi car c'est pas... It's big problem. Every Non. village, Non, ici, immigration. sur le centre, Pourquoi? c'est le Pourquoi? centre de Domiongo et Pourquoi? Non, il n'y a rien. Immigration. Ici, c'est le Congo qui doit faire C'est son très travail. difficile. Ce n'est pas difficile par rapport à Très vous. difficile. Ce n'est pas difficile. Très difficile. Pourquoi? Pourquoi? Il n'y a pas une... Je n'ai pas... Touriste, je suis Oui, touriste. c'est ça pour ça. Travailler. Ok, ça c'est Travailler. très bien. Et 1 heure, 2 jours, 2 hours, stop. Pourquoi? Non, c'est comme ça. Même chez nous, on contrôle. This normally makes it snap, hold it back like this. But now it's okay, but earlier it just snapped down. But now it's okay. Wait. Yeah, but I don't know for how long. Let's just see. Okay, so I put it in now. Mr. Francis from France. How is it going? Tired. You're tired? Yeah. Why? I want to sleep down now. Je peux vous accompagner. Je peux être à côté de vous.
Allez, fais bouger ni. Ρε γαμό, το χωρίσαμε και με τον Φράνσις, πώς τον αγάπησα αυτόν τον άνθρωπο, πώς τον πήγα, πώς τον συμπάθησα. Ασχέτως που είχε BMW, έτσι, εντάξει, κανείς δεν είναι άσφαλτος, όπως λέει και η Άντζελα. Ρε το Φράνσις, εντάξει, δηλαδή ο άνθρωπος πήρε την μπέμπα να πούμε και περίμενε ότι θα φτάσει, πού θα φτάσει, δεν ξέρω που νόμιζε, και του καήκαν τα δισκάκια μια μέρα πριν από τη Βέσπα μου. Τι να κάνουμε, κανείς δεν είναι άσφαλτος. Δυστυχώς, καήκανε ξανά τα δισκάκια του, χωριστήκαμε, γύρισε πίσω αυτός από Κινσάσα για να περάσει τελικά, όπως μας είπε, ήθελε να περάσει από Αγγόλα. Και συνεχίσαμε μόνοι με το Στίβεν, από εκεί και κάτω. Βέβαια δεν πήγαμε πολύ μακριά, γιατί την επόμενη μέρα από τον Φράνσις έκαψα εγώ τα δισκάκια στη Βέσπα, για δεύτερη φορά. Εντάξει, τι να κάνουμε. Το φόρτωσα στο φορτηγό, βρήκα φορτηγό, περίμενα μια μέρα περίπου εκεί στη ζούγκλα μέσα. Πέρασε ο πρώτος φορτηγατζής, μου ζήτησε $500, ήρθε ο δεύτερος, μου ζήτησε 300. 300 να είναι οι ώρες σου, του είπα. Και μετά από αρκετή ώρα μέσα εκεί, βρήκα ένα φορτηγό με καλή τιμή και με πήγε μέχρι το Λουμπουμπάσι.
et sur Internet. La sortie de l'hélicoptère de New York est donc l'événement du jour à Cannes. La projection aura lieu tout à l'heure à 20h. L'affaire DSK sera accessible dans le monde entier sur Internet. Tout de suite, la musique critique. Un film choc, réaliste, sombre, qui vous met une classe. Και φτάσαμε να πάρουμε το πρώτο καραβάκι, να περάσουμε απέναντι από το ποτάμι με κατεύθυνση το Ηλέμπο. Μην με ρωτάτε που είναι αυτά τώρα, εγώ ακολουθάω τους άλλους δύο. Nazoya, mere. Shida. Nazoya. Ça c'est margarine. Margarine. Ok. On y va alors. Τα σούσι, όχι, σαμόσα, σαμόα. Πώς το είπαμε, σαμόσα. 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 Οκ. Σαμόσα. Τρία. Οκ. Έτσι θα το ενθείς. Οκ. Opa. Αυτά είναι τα σαμόσα, τα πιτάκια γεμιστά με ρύζι και καυτερό.
You are cheating. You are cheating. Καυτερό. Και όπως καταλαβαίνετε η Βεσπάρα έφτασε πρώτη στο Λουμπουμπάσι, δεν έχει σημασία τώρα, μην μου πείτε με φορτηγό και με αεροπλάνο. Έφτασε πρώτη. Έφτασε πρώτη, ρε παιδιά. Έφτασε στο Λουμπουμπάσι εγώ καμιά εβδομάδα νωρίτερα από το Στίβεν. Και μετά έπεσα κανονικά στο μπίνγκο, στο τζόκερ κανονικά, ρε παιδί μου, όπως μου λένε εδώ πέρα. Γνώρισα τους Έλληνες εδώ στην ελληνική κοινότητα στο Λουμπουμπάσι, για τους οποίους δεν ήξερα τίποτα. Πήγα μέσα στο couchsurfing, βρήκα ένα ντόπιο εδώ πέρα φαρμακοποιό και αρχίζει να μου λέει ελληνικά ονόματα τώρα. Αυτός Ψαρωμάτης να μου λέει και Τζάμβανος, Τζάμβανης, πετάει τώρα ελληνικά ονόματα, Τζόργιος και Γιάννης, Κώστας. Και λέω ρε, είναι δυνατόν τώρα στο Λουμπουμπάσι, στο Κογκό, έκανα τόσα χιλιόμετρα και θα πέσω πάλι στους Έλληνες, ρε γάμοτο. Και την επόμενη μέρα, έτσι όπως κυκλοφορούσα στον δρόμο, έπεσα πάνω σε Έλληνες κανονικά, κυριολεκτικά πάνω σε Έλληνες. Και ξεκίνησε μετά το miracle. Τι να κάνω, να αρχίσω τώρα να ευχαριστώ, να λέω ονόματα ένα-ένα, να ευχαριστήσω τον Νίκο, να ευχαριστήσω τον Γιώργο, να ευχαριστήσω τον Δημήτρη, Να ευχαριστήσω τον Βασίλη, να ευχαριστήσω τον Σάκη, να ευχαριστήσω τον Δημήτρη, να ευχαριστήσω τον Σπύρο. Τα φιλαράκια μου, ο Γάλλος και ο Γερμανός εξηγήθηκαν πολύ ωραία. Ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι μέχρι στιγμής. Ανεβήκαν αυτοί και αφήσαν το στέριο μόνο του, ούτε σταματήσαν εδώ στο Ισιάδι να δουν άμα θα περάσω. Φυσικά κόλλησα. Τα δισκάκια πρέπει να έχουν ψιλοκαεί. Πρέπει να είναι σχεδόν καμένα πάλι. Και έχω άλλα 1890 χιλιόμετρα να βγάλω. Στα πρώτα 50 χιλιόμετρα πρέπει να τα έχω κάψει τα δισκάκια ήδη. Έχω μείνει εδώ στην ανηφόρα. Τα έβγαλα όλα τα τσιμπράγκαλα. Τα έφερα εδώ με τα χέρια. Άφαντα τα φιλαράκια μου όπως βλέπετε. Και θα προσπαθήσω τώρα να δω σιγά σιγά τη Βέσπα να την περάσω με τα χέρια. Και θα δουν τα φιλαράκια μου, δεν ξέρουν με ποιον τα έχουν βάλει. Θα τους δείξω εγώ, θα δουν τι θα πάθουν. Together. Like this. Ο Francis εδώ. Francis and his friend. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Oh my God. Celebrity. You're a celebrity? Military. Yes. Wow. Okay. It's okay? Okay. Thank you. What are you doing all the day outside? Your gloves. Whoa, huh? Every day you buy gloves. Yeah, but the good one now. What's good now? This is like Michael Jackson again. This is like Michael Jackson. It's not good. It's good. Resistance. Brand new. Never used. And the white? And the white? I will put inside, maybe. Inside. Oh my God. Ρε είσαι τρελός ρε. Ρε είσαι, you are crazy ρε. Μας τρελάνει ο Γάλλος, έτσι.
Αυτή είναι η ζωή μας εδώ πέρα Νάτος, ο φίλος μου. Νάτος, here is my friend. Here is my friend. Δεν πρόλαβα να κάνω την εισαγωγή. Νάτος, ήρθε. Αυτό κάνουμε κάθε μέρα εδώ στο Ηλέμπο, εδώ και 4 μέρες. Αράζουμε, πίνουμε μπύρα και χαζεύουμε τον κόσμο.